Σήμερα, αδέλφια μου, θα μείνω και θα σχολιάσω λίγο μια άλλη ιδιότητα του Θεού. Μια από εκείνες που λέμε αποκλειστικές ιδιότητες. Έτσι, άλλη φορά θα δούμε και σε εκείνες τις ηθικές ιδιότητες, όπως είναι η αγάπη του κλπ. Ο κυρίαρχος Θεός. Πολύ μεγάλο κεφάλαιο, όχι μια μέρα, δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε όλο το χρόνο για την κυριαρχία του Θεού. Κυριαρχία, μια λέξη που την ακούμε πολύ συχνά στις μέρες μας. Ακούμε το κυριαρχικό κράτος, κυριαρχία της Κύπρου. Κανείς δεν μπορεί να επέμβει στην κυριαρχία της Ελλάδας. Κυριαρχικά δικαιώματα, αποκλειστικά της οποιασδήποτε χώρας. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα όμως για τον Θεό όταν λέει ο Θεός είναι κυρίαρχος? Θέλω να διαβάσω λίγα εδάφια. Αρχικά Ψαλμός 24, 8 με 10 λέει: ποιος είναι αυτός ο δοξασμένος βασιλιάς, ο Κύριος ο κρατεός και ο ισχυρός, ο Κύριος ο δυνατός στον πόλεμο? Ανοίξτε πύλες και υψωθείτε θύρες αιώνιες, να μπει ο δοξασμένος βασιλιάς. Ποιος είναι αυτός ο δοξασμένος βασιλιάς? Ο Κύριος του σύμπαντος, αυτός είναι ο δοξασμένος βασιλιάς. Αποκάλυψης 19, Αποκάλυψης 19, τα εδάφια 1, 6 και 16. Ύστερα από αυτά άκουσα στον ουρανό κάτι σαν δυνατή φωνή που έβγαινε από το μεγάλο πλήθος και έλεγε: Αλληλούια, η σωτηρία και η δόξα και η δύναμη ανήκουν στον Θεό μας. Το εδάφιο 6: και άκουσα κάτι σαν φωνή από μεγάλο πλήθος, σαν βοή καταράχτη, σαν κρότο από δυνατές βροντές να λέει: Αλληλούια, ο Κύριος μας ο Παντοκράτορας Θεός είναι πια κυρίαρχος του κόσμου. Εδάφιο 16. Πάνω στη στολή και στο μυρό του ήταν γραμμένο το όνομα Βασιλιάς των Βασιλιάδων και Κύριος των Κυρίων. Πάλι στην Αποκάλυψη στο 4ο κεφάλαιο, εδάφια 8 με 11. Τα 4 όντα έλεγαν ακατάπαυστα μέρα νύχτα: Άγιος, Άγιος, Άγιος είναι ο Κύριος, ο Θεός ο Παντοκράτορας. Αυτός που αληθινά υπήρχε, υπάρχει και θα έρθει. Όταν τα 4 όντα δοξολογούν, ενούν και αναπέμπουν ευχαριστία σε Αυτόν που κάθεται στο θρόνο και ζει παντοτινά. Οι 24 πρεσβύτεροι πέφτουν μπροστά σε Αυτόν που κάθεται στο θρόνο, προσκυνούν Αυτόν που ζει παντοτινά, αποθέτουν τα στεφάνια τους μπροστά στο θρόνο και λένε: σε σένα ανήκει, Κύριε και Θεέ μας, η δοξολογία, ο ένος και η δύναμη, γιατί εσύ δημιούργησες τα πάντα, το θέλημά σου τους έδωσε τη δύναμη και τη ζωή. Ο Θεός, αδέλφια μου, είναι πάνω απ' όλα. Αυτό μας λέει ο Λόγος του Θεού. Έχει τη δύναμη να κάνει τα πάντα. Και όταν λέμε τα πάντα, εννοούμε τα πάντα με τη δύναμη του Λόγου. Το έκανε αυτό το σύμπαν, τα σύμπαντα όπως περιγράφονται.
είναι πανταχού παρόν την οποιαδήποτε στιγμή, το οποιοδήποτε δευτερόλεπτο είναι και εδώ, είναι και δισεκατομμύρια έτη φωτός μακριά, παρόν και εκεί. Κανείς δεν μπορεί να κρυφτεί. Έχει όλη τη γνώση. Δεν υπάρχει κάτι που πρέπει να μάθει ο Θεός. Διαβάζει την παραμικρή σκέψη του ανθρώπου. Το παραμικρό που υπάρχει στην καρδιά του, την ίδια στιγμή. Μέσα σε αυτά τα 8 και δισεκατομμύρια των ανθρώπων. Δεν υπάρχει κάτι που δεν το γνωρίζει. Αυτός ο Θεός εμάς μας αγαπάει με την τέλεια αγάπη του, χωρίς όρους, και φροντίζει για την παραμικρή λεπτομέρεια στη ζωή μας. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε εμείς το κάθε τι που συμβαίνει στον κόσμο ή στη ζωή μας. Όμως πρέπει να ξέρουμε ότι ο Θεός κυριαρχικά, έτσι, βάζει στη ζωή μας ακόμα και εκείνο που δεν μπορούμε να καταλάβουμε και οδηγεί κάθε κομμάτι, το παραμικρό, σαν το πάζλ. Σκεφτείτε ένα πάζλ, όχι 1000 με εκατομμύρια κομματάκια. Και ο Θεός τα βάζει ένα σε αυτό το αριστούργημα της ζωής μας, τον όμορφο πίνακα. Στη σωστή θέση, γι' αυτό λέει και ο Παύλος, άλλωστε, τα πάντα συνεργούν προς το αγαθόν Ιησούς αγαπώντας τον Θεό. Προσέξτε, δεν λέει τα πάντα θα είναι καλά. Όχι. Τα πάντα συνεργούν, εκείνο το κακό, πολλές φορές ανεξήγητο για μας. Και λέμε, μα πώς? Ο Θεός εκείνον το παίρνει και βγάζει από εκεί μέσα έναν πνευματικό θησαυρό. Σαν κυρίαρχος Θεός στη ζωή μας θα εκπληρώσει και κάθε υπόσχεση που μας έχει δώσει. Έχει τη δύναμη. Κάθε υπόσχεση, χιλιάδες είναι οι υποσχέσεις του. Θα τις εκπληρώσει στο ακέραιο, στη ζωή του κάθε ενός μας. Έτσι. Κυρίαρχος ο Θεός, πού? Στο σύμπαν αρχικά. Μες στο σύμπαν που αυτός δημιούργησε. Στο Δανιήλ 2:21 λέει, αυτός, έτσι, καιρούς και χρόνους μεταβάλλει, βασιλιάδες κατεβάζει και ανεβάζει. Τι πάει να πει πλανητάρχης και βασιλιάς και πρωθυπουργός? Ο Θεός είναι ο κυρίαρχος. Έτσι. Τη σοφία αυτός τη δίνει στους σοφούς και τη γνώση στους συνετούς. Τα λέει αυτός καιρούς και χρόνους, εννοεί έτσι, αυτός είναι κυρίαρχος πάνω από κάθε τι, μέσα στο σύμπαν, μέσα στη δημιουργία του, στη ζωή του καθενός μας. Θυμάστε την περίπτωση του Ηρώδη? Νόμιζε αυτός είναι, εγώ είμαι. Έπιασε τον Πέτρο, τον Ιάκωβο, τους έκλεισε στη φυλακή. Τον Ιάκωβο τον αποκεφάλισε. Τον Πέτρο θαυματουργικά ήρθε ο άγγελος, τον έστειλε και τον έβγαλε. Ο Ηρώδης καυχόταν. Κάποια στιγμή βγήκε εκεί σε έναν εξώστη κάπου και άρχισε να ρητορεί, να λέει την ετυμηγορία του. Τι έλεγε? Εγώ είμαι, και ο κόσμος άρχισε να φωνάζει, αυτή είναι φωνή Θεού και όχι ανθρώπων. Έτσι είσαι. Το χτύπησε εκεί ο άγγελος με αρρώστια, γέμισε σκουλίκια και πέθανε. Νόμιζε αυτός είναι. Άλλος είναι ο κυρίαρχος. Κανείς βασιλιάς στον πλανήτη. Πάει ο Ηρώδης. Έτσι. Κανείς δεν μπορεί να αλλάξει τα σχέδια του Θεού. Ούτε κυβερνήσεις, ούτε εξουσίες, ούτε μεγιστάνες, ούτε ολιγάρχες κλπ. Κανείς. Πώς δημιούργησε ο Θεός το σύμπαν? Πώς τον κόσμο? Τον έκανε γιατί αυτός είχε και έχει τον απόλυτο έλεγχο. Έτσι, την κυριαρχία πάνω σε κάθε τι. Σε κάθε τι, πριν ακόμα το δημιουργήσει αυτό το πράγμα. Τον κόσμο, το σύμπαν. Δεν υπάρχει εύκολο, δεν υπάρχει δύσκολο για το Θεό. Αυτός είναι η απόλυτη εξουσία. Είναι κυρίαρχος, έτσι.
πάνω στη δημιουργία στο σύμπαν. Κυρίαρχος πάνω στη φύση και τους νόμους που έβαλε. Στον Ιώβ, να διαβάσω από τον Ιώβ το κεφάλαιο 37, λέει εδάφιο 6 και μετά 10 και 13. Στο χιόνι, λέει, πέσε στη γη ο Θεός και στη βροχή στην πόρα πέσε με ορμή. Στο 10. Από του Θεού το φύσιμα δημιουργείται ο πάγος και του νερού σκληραίνει η επιφάνεια. Αυτός έχει τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο, είναι κυρίαρχος πάνω στη φύση. Έτσι. Φορτώνει ατμούς τα σύννεφα και τα σκορπίζει αστραπές γεμάτα, καθώς τα κατευθύνει περιφέρονται για να εκτελέσουν ό,τι προστάξει. Αδέλφια μου, για το Θεό, το υπερφυσικό, για μας υπερφυσικό, τα θαύματα είναι ρουτίνα. Για το Θεό, ξέρετε, δεν υπάρχουν θαύματα. Θαύματα υπάρχουν για μας, γιατί είναι αυτά που είναι πέρα από τις δικές μας δυνάμεις. Δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε θαύματα, κάνουμε μέσω του Θεού με την προσευχή μας βέβαια. Έτσι, είναι ρουτίνα. Έτσι ενεργεί και στη ζωή μας. Θυμάσαι στην περίπτωση του Μωυσή, έτσι, μιλάμε για την κυριαρχία του πάνω στη φύση και στους νόμους που εκείνος έβαλε. Οι πληγές του Φαραώ, ένα απλό παράδειγμα, έγινε, λέει, το νερό, το Ιορδάνη αίμα. Μα πώς έγινε? Το χαλάζει εκείνο. Σκοτάδι γέμισε τη γη. Μπορεί να το κάνει άνθρωπος? Και όλες εκείνες οι πληγές στην Ερυθρά θάλασσα, πώς άνοιξε εκείνη η θάλασσα? Ξανά έγινε ποτέ? Κυρίαρχος πάνω στη φύση. Τα λέω αυτά γιατί όλα αυτά έχουν σχέση, θα έρθουμε σε λίγο, με εμάς, με τη δική μας ζωή. Έτσι, αδέλφια μου, ο Θεός εκπληρώνει σαν κυρίαρχος το αιώνιο σχέδιο του. Εκεί στην Εφεσίους τι λέει? Το αρνίον των εσφαγμένων προκαταβολής κόσμου. Ήταν μέσα στη βολή του Θεού πριν καν γίνει αυτός ο κόσμος. Υπήρχε και το σχέδιο του Θεού και κυλάει και εκπληρώνεται. Και θα εκπληρωθεί. Και αν πάμε στην Αποκάλυψη μέχρι το τελευταίο στάδιο που μπαίνουμε πλέον στην αιώνια ζωή, στην παρουσία του Θεού, ή ξεκινάει και η αιώνια κόλαση για αυτούς που τον απέρριψαν. Θέλω να σας διαβάσω μια παράγραφη από ένα βιβλιαράκι, είναι γραμμένο από τον Μάρτιν Λόιντ Τζόνς, πολύ γνωστό όνομα. Ό,τι βρείτε γραμμένο από τον Μάρτιν Λόιντ Τζόνς, πάρτε το και διαβάστε το. Είναι γραμμένο πάνω στον προφήτη Αββακούμ, εκεί που φαίνεται τόσο πολύ, τόσο έντονα η κυριαρχία του Θεού στο βιβλίο του Αββακούμ. Κάτι που ακόμα και ο Αββακούμ μπερδευόταν, να του καταλάβει. Λέει, η ιστορία είναι κάτω από το θείο έλεγχο. Κάθε έθνος στη γη είναι κάτω από το χέρι του Θεού και δεν υπάρχει καμιά δύναμη σε αυτόν τον κόσμο που να μην ελέγχεται σε τελευταία ανάλυση από τον Θεό. Φαίνεται πως ήσαν οι ύπουλες δυνάμεις των Χαλδαίων που τους ανοίγαγαν σε πρώτη υπερδύναμη εκείνη την εποχή, οι Χαλδαίοι. Όμως όχι, δεν ήταν. Ο Θεός τους ύψωσε. Ο Θεός είναι ο Κύριος της ιστορίας. Αυτός κάθεται στους ουρανούς και τα έθνη είναι σε Αυτόν. Σαν ακρίδες, σαν μια σταγόνα στον κάδο ή σαν τη λεπτή σκόνη στην πλάστιγκα που γράφει ο Ισαΐας, θυμάστε. Η βίβλος μας βεβαιώνει πως ο Θεός είναι πάνω από όλους. Αυτός ξεκίνησε την πορεία της ιστορίας. Αυτός την ελέγχει και αυτός θα την τελειώσει. Κυρίαρχος Θεός. Είναι η απόλυτη εξουσία. Καθοδηγεί, κυβερνάει την δημιουργία του. Κάθε εξουσία. Έτσι εκπληρώνεται κατά γράμμα όλο αυτό το προαιώνιο σχέδιό του. Ψαλμός 75:7 λέει, ο Θεός είναι ο κριτής. Τον έναν ταπεινώνει και τον άλλον υψώνει.
Αυτός, θυμάστε τον Ναβουχοδονόσορα, τον διάλεξε ο Θεός τον Ναβουχοδονόσορα σαν μέσο για να κρίνει και να τιμωρήσει όλους εκείνους τους κακούς βασιλιάδες του Ιούδα. Αν διαβάσετε εκεί στο Β' Βασιλέων τα τελευταία κεφάλαια και στο Χρονικών ακόμα, Β' Χρονικών, έτσι. Φαινόταν παντοδύναμος ο Ναβουχοδονόσορας. Τους εχμαλώτισε, τους πήρε στην Βαβυλώνα, στην εξορία. Ξέρετε τι έκανε μετά? Σήκωσε τη μύτη του, περηφανεύθηκε. Εγώ είμαι, είπε. Νόμιζε ότι αυτός είναι. Τι είπες, του λέει ο Θεός, εσύ είσαι? Τον κατέβασε από το θρόνο και τον έστειλε στη ζούγκλα, στο δάσος, με τα θηρία, τρώει χόρτα σαν τα βόδια. Νόμιζε αυτό, μέχρι που ταπεινώθηκε και μετά τον ξανάφερε. 70 χρόνια μετά, όπως είχε προφητευθεί ότι θα ξαναεπέστρεφε το λαό Ισραήλ από τη Βαβυλώνα πίσω στην Ιερουσαλήμ, ανάστησε τον Κύρο για τον οποίον είχε γίνει προφητεία, και όπως υπόθηκε, όπως έγινε προφητεία, έτσι και εκπληρώθηκε, και έτσι τους έστειλε πίσω στην Ιερουσαλήμ. Βλέπετε πώς εξελίσσεται το προαιώνιο σχέδιο του Θεού. Ο κυρίαρχος Θεός ούτε μια λεπτομέρεια δεν πήγε διαφορετικά. Ο Θεός, αδέλφια μου, έχει το καλύτερο στην καρδιά του για μας, για τον κάθε ένα. Αυτός είναι ο Θεός μας, για τον κάθε ένα μας. Ενδιαφέρεται για μας κάθε στιγμή, ιδιαίτερα στις δύσκολες στιγμές, τις ανεξήγητες. Θα έρθω και σε λίγο. Θυμάστε τον Δανιήλ στα λεοντάρια? Πήγε ο Δαρίος με παγίδα, βέβαια εκεί τον κατάφεραν, τον ξεγέλασαν, τον ρίξαν στα λεοντάρια. Έτρεξε ο Δαρίος, δεν ήθελε βασικά, την πάτησε κι αυτός. Δανιήλ, ο Θεός σου που πιστεύεις μπόρεσε να σε ελευθερώσει από τα στόματα των λεόντων? Ναι, έστειλε τον άγγελο, έκλεισε τα στόματά τους, εδώ είμαι ζωντανός. Ο Θεός είναι μαζί μας, κυρίαρχος πάνω στη φύση του, στα λεοντάρια. Και αν τα παιδιά με τον Ναβουχοδονόσορα επλήστη, λέει, θυμού, εξοργίστηκε. Πληρώστε το καμίνι 7 φορές περισσότερο. Και αυτοί που πλησίασαν για να ρίξουν τα παιδιά κάηκαν. Ήταν τόσο δυνατή η φωτιά. Τους έριξαν και καθόταν μέσα στην πυρά. Τους είδε ο Ναβουχοδονόσορας. Εξεπλάγει, λέει. Καλά, δεν ρίξαμε 3. Βλέπω 4 λιμένους μέσα να περπατούν στο μέσον. Φαντάζεσαι την πυρά. Και βλάβη δεν είναι σε αυτούς. Ούτε τόσο δεν κάηκαν. Ούτε τρίχα δεν κάηκε, ούτε σαλβάρια, ούτε καν μυρουδιά τσίκνα. Ο Θεός είναι κυρίαρχος πάνω στη φωτιά, στη φύση που δημιούργησε. Είτε λεοντάρια, είτε φωτιά κλπ. Αδέλφια μου, ο Θεός είναι κοντά μας. Αυτός ο Θεός είναι δίπλα μας. Εβραίους 4, 15, 16. Δεν θα διαβάσω τα δάφια χάρη συντομίας. Λέει, ας πλησιάζουμε λοιπόν, ο συγγραφέας εκεί, με θάρρος στο θρόνο της χάριτός του, για να λάβουμε χάρη εν καιρό χρείας. Οποιαδήποτε στιγμή χρειαζόμαστε κάτι, αυτός είναι πάνω απ' όλα, πάνω απ' όλους. Να τον πλησιάσουμε με θάρρος. Εβραίους 4, 15, 16. Πώς? Με την προσευχή, γι' αυτό και προσευχόμαστε, συμπροσευχόμαστε. Μετράει πάρα πολύ αυτό, αδέλφια μου, πάλι θέλω να σε ενθαρρύνω. Να σκεφτούμε λίγο παραπάνω τη συμπροσευχή της Εκκλησίας. Δεν έχουμε ένα πρόγραμμα, κάτι που ο Θεός μας έδωσε και είναι εδώ μέσα. Έτσι θα λάβουμε χάρη για να αντιμετωπίσουμε τις ανάγκες του σήμερα. Έτσι. Μας προτρέπει να έρθουμε σε αυτόν τον Θεό. Αυτός είναι πάνω από όλα. Δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορεί να μας το δώσει, να απαντήσει στην προσευχή μας, να μας το χαρίσει.
Έτσι. Εκεί είναι ο τόπος που βρίσκουμε βοήθεια, με την προσευχή, η παρουσία του. Τι χρειαζόμαστε σήμερα? Ο καθένας μας να σκεφτεί για τον εαυτό του. Τι είναι αυτό που χρειάζεσαι σήμερα? Ο Θεός λέει να πάμε. Αυτός είναι πάνω απ' όλα. Πάνω από αυτό που χρειάζεσαι. Που δεν μπορείς μόνος σου να κάνεις κάτι γι' αυτό. Είναι εκεί έτοιμος να ακούσει, να το αναλάβει. Αδέλφια μου, όταν κατανοήσουμε την κυριαρχία, την κυριότητα του Θεού, πρέπει πάντοτε έτσι να εστιάζουμε σε Αυτόν, να αφιερωθούμε περισσότερο σε Αυτόν, να Τον εμπιστευτούμε περισσότερο. Πρέπει να πέσουμε στα πόδια Του και να Του προσφέρουμε τους εαυτούς μας. Ό,τι έχουμε. Να κάνουμε αυτό που έκανε εκείνη η Μαρία, θυμάστε, με το βάζο, εκείνο το πολύτιμο μύρον που κόστιζε όσο η μισθή ενός χρόνου, ενός εργάτου. Πήγε και το έχισε στα πόδια του Χριστού. Οι μαθητές του είχαν δει σαν σπατάλι. Θύμωσαν. Ο Χριστός δεν το είδε σαν σπατάλι. Είδε την αγάπη. Και λέει η μυρωδιά, το άρωμα αυτής της αγάπης θα ακουστεί όπου υπάρχουν άνθρωποι σε όλο τον κόσμο, και όσο υπάρχει ανθρωπότητα θα ακούεται και θα κηρύεται η πράξη αυτής της γυναίκας. Βλέπετε που μας οδηγεί η κατανόηση του Θεού, της κυριαρχίας Του. Ας Τον κάνουμε Κύριο της ζωής μας. Κάποιος είπε, αν έχεις φόβους, ανασφάλειες που σε κυριεύουν, ας Τον να χειριστεί τους φόβους σου, κάλεσέ Τον στη ζωή σου. Μην ξεχνάμε, κυριαρχεί πάνω στο σύμπαν, όπως και στην παραμικρή λεπτομέρεια της ζωής του καθενός μας. Οπότε, αδέλφια μου, τι μας προτείνει τώρα ο Θεός? Αυτός είναι ο Θεός. Τι έχει να μας προτείνει εμάς? Πρώτον, να πάμε στην προσευχή. Επειδή Αυτός είναι. Θέλει να εξαρτώμαστε από Αυτόν. Να πάμε στην προσευχή. Ο Θεός ίσως πει ναι, ίσως πει όχι, ίσως πει περίμενε. Και στον Παύλο είπε όχι. Όχι, του λέει, δεν θα στο σηκώσω αυτό το πρόβλημα. Αλλά θα σου δώσω, τι λέγαμε στην Εβραίους, εν καιρό χρείας, να λάβουμε χάρη. Θα σου δώσω όση χάρη χρειάζεσαι για να μπορείς να υπομένεις αυτό το πρόβλημα. Να σηκώνεις αυτό το βάρος. Εμείς, αδέλφια μου, πρέπει να εμπιστευτούμε αυτόν τον Θεό με πίστη και υπακοή. Να εμπιστευτούμε την κυριαρχία Του δηλαδή, που είναι πάνω απ' όλα, δεν μπορεί τίποτε να Τον εμποδίσει. Να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει στη ζωή του καθενός μας. Να θυμόμαστε ότι ο Θεός κατευθύνει καταστάσεις, κατευθύνει ανθρώπους, γεγονότα. Θυμάστε την περίπτωση του Εζεκία? Ήρθαν και ειρωνευόταν και το λαό Ισραήλ, μα ποιοι είστε εσείς, θα πάτε εναντίον μου, μπορείτε να κάνετε κάτι. Και ο Εζεκίας το έκανε θέμα προσευχής, πίεσε στον Θεό. Και ο Θεός έστειλε τον άγγελό Του και τους εξολόθρευσε. 185.000 στρατός, πιο δυνατό στρατό της εποχής. Πέσαν σώματα νεκρά. Παροιμίες 19:21 λέει, πολλά είναι τα σχέδια μες του ανθρώπου την καρδιά, μα του Κυρίου το θέλημα αυτό είναι που θα γίνει. Έτσι ο Βάμβας λέει, η βουλή όμως του Κυρίου εκείνη θέλει μείνει. Το δεύτερο πράγμα, αδέλφια μου, να πάμε στην προσευχή. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε σαν παιδιά του Θεού ότι δεν υπάρχει τύχη για μας. Έχετε ακούσει με σίγουρος τη φράση good luck που λένε και οι Εγγλέζοι. Τυχερή, την επόμενη φορά θα είσαι εσύ ο τυχερός. Παίξ' την τύχη σου κλπ. Δεν υπάρχει, αδέλφια μου, τύχη στη ζωή μας, αλίμονό μας. Δεν υπάρχει χώρος για τύχη. Μέσα στα κυριαρχικά και τέλεια σχέδια της αγάπης του Θεού. Έτσι. Εάν πάμε στην τύχη και ελπίζουμε εκεί αλίμονό μας, αυτό δείχνει απιστία. Δείχνει έλλειψη γνώσης του Θεού. Δεν υπάρχει τύχη. Υπάρχει ένας κυρίαρχος Θεός. Ακόμα, αδέλφια μου, ένα τρίτο πράγμα.
είναι οι θλίψεις και τα άσχημα πράγματα. Μου έχουν γίνει πάρα πολλές φορές ερωτήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Καλά, αν ο Θεός είναι Θεός αγάπης, γιατί αυτό, γιατί στη Γάζα, πόσες φορές το άκουσα, γιατί εκεί και γιατί το άλλο. Τώρα αυτό είναι μεγάλο κεφάλαιο. Δεν συνειδητοποιεί ο άνθρωπος ότι ο Θεός δημιούργησε έναν τέλειο κόσμο. Δεν τον έκανε έτσι. Ήταν η παρακοή του ανθρώπου στον Θεό. Η αμαρτία του που έφερε αυτά τα αποτελέσματα, αυτές τις συνέπειες, και θα υπάρχουν όσο υπάρχει αυτός ο κόσμος. Γι' αυτό λέει νέους ουρανούς και νέα γη προσμένουμε, όπου δικαιοσύνη κατοικεί. Εκεί στους νέους ουρανούς, στην καινούργια γη, θα ξαναγίνει εκείνο το τέλειο του Θεού. Αλλά όσο είμαστε εδώ, ούτε οι πόλεμοι θα σταματήσουν, ούτε το κακό. Η αμαρτία θα υπάρχει. Το καλοκαίρι, αδέλφια μου, στην εκκλησία μας στο Μιλότοπο, συνάντησα μια οικογένεια. Τους πλησίασα και κουβεντιάσαμε, ιεραπόστολοι από Ρουμανία βέβαια. Εργάζονται στην Ελλάδα και όχι μόνο. Και καθώς μελετούσα αυτά τα πράγματα, ήρθε αυτή η οικογένεια στη σκέψη μου. Και τους σκεφτόμουν και μάλιστα έβαλα εδώ μια σημείωση, η οικογένεια που συνάντησα στο Μιλότοπο. Δεν θα το πιστέψετε. Μετά από λίγο παίρνω το τηλέφωνο μου και βλέπω στο WhatsApp εκεί μήνυμα, ανοίγω, ήταν αυτοί. Ο κόσμος έξω ξέρετε τι θα έλεγε, τέλος πάντων. Μου λέει, κύριε Τέλη, είμαι είμαι η Τερέζα από Ρουμανία, η μητέρα του Έζρα, το παιδί χωρίς χέρια. Αν το βλέπατε, δεν φαίνεται από εκεί, είναι αυτό το μωράκι 4,5 πόσο χρονών, το ένα χεράκι του είναι τόσο, απλώς μια μύτη, το χεράκι του, και το άλλο παρόμοιο. Με ένα χαμόγελο στα χείλη της. Είμαι η Τερέζα, η μαμά του Έζρα, του παιδιού χωρίς χέρια. Λέω να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί ήταν αυτά, μελετούσα, έγραφα αυτά, έκανα αυτές τις σημειώσεις μου. Πώς νιώθετε για αυτό το πράγμα, για αυτό το παιδάκι? Μια μανούλα 4,5 χρονών, σκεφτείτε, το παιδί ακόμα δεν το συνειδητοποιεί, έτσι. Έχει και κάποια θεματάκια άλλα. Αργότερα όταν μεγαλώνει και θα βλέπει όλους με χέρια, πώς θα εξυπηρετείται αυτός, πώς θα τρώει, πώς θα κάνει τον μπάνιο του, πώς. Πάλι με χαμόγελο η μανούλα μου λέει, κύριε Τέλη, για μας ήταν η μεγαλύτερη χαρά στη ζωή μας. Μετά τη σωτηρία μας. Να βλέπατε τη χαρά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα μάθαμε από αυτό το παιδί. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι πόρτες ανοίγονται στους γιατρούς και νοσοκόμους κλπ. Με αυτό το παιδί. Είναι εδώ η οικογένεια. Και τώρα μου ζήσαν κάποιες πληροφορίες. Βέβαια είναι στο δρόμο, ο σύζυγός της οδηγούσε εκείνη την ώρα. Έτσι μίλησα με την μητέρα, πάνε για Τουρκία, φυσικά για ένα αποστολικό ταξίδι. Αυτά μπορεί να το πει κάποιος που εμπιστεύεται την κυριαρχία, τον κυρίαρχο Θεό. Δεν έχουμε πάντα τις εξηγήσεις, αδέλφια μου. Είναι ανεξιχνίαστος. Αλλά στη χριστιανική ζωή δεν ζούμε με εξηγήσεις. Ζούμε με υποσχέσεις. Έτσι. Αποτελέσματα λοιπόν της αμαρτίας του ανθρώπου, της παρακοής στον Θεό, ήταν ο θάνατος, όπως είχε πει, βλέπετε αμέσως ο ένας αδελφός μίσησε τον άλλον, το ζήλεψε, τον σκότωσε, έφυγε, ήρθε το κλάμα, πόνος κλπ. Έγραφε κάποιος ποιμένας, ο Charles Stanley, θα δείτε αυτό το όνομα, αναφέρεται συχνά. Λέει γιατί ο Θεός επιτρέπει. Οι δοκιμασίες, οι θλίψεις είναι τα ραντεβού του Θεού για κάποιο σκοπό. Για μας τα παιδιά του. Δεν είναι εύκολο.
ούτε έχουμε πάντα τις εξηγήσεις. Και γράφει παρακάτω, για να τραβήξει την προσοχή μας ελκύει κοντά Του, να μας βοηθήσει να το γνωρίσουμε, για να Τον δούμε, να γευθούμε την καλοσύνη Του, για να έχουμε πιο στενή σχέση μαζί Του. Ο Θεός ενδιαφέρεται, αδέλφια μου, περισσότερο για το αιώνιο μέλλον μας, τον προορισμό μας, από μια σύντομη καλοπέραση εδώ στη γη. Τον ενδιαφέρει περισσότερο ο αγιασμός μας παρά η καλοπέρασή μας. Αδέλφια μου, ποια είναι η έκκληση του Θεού, σε τι μας καλεί? Να ζητούμε τον Θεό, Εκείνος σαν κυρίαρχος να καθοδηγεί τις ζωές μας. Έτσι, να καθοδηγεί. Να παραδώσουμε σε Αυτόν τις αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε, τις δοκιμασίες μας. Και ο Θεός, αδέλφια μου, σαν Θεός αγάπης, θα πάρει το κάθε τι, επειδή είναι Εκείνος κυρίαρχος και κατευθύνει τα πράγματα. Προσέξτε, δεν είμαστε ρομπότ. Είναι η αγάπη Του, η δικιά μας η ανταπόκριση. Σαν τέλειος Θεός καθοδηγεί τα πράγματα. Ο Θεός θα τα παραλάβει όλα αυτά που μας αφορούν. Έτσι, θα τα χειριστεί και θα βγάλει ευλογίες μέσα από τον πόνο και μέσα από τις δοκιμασίες. Τώρα, εδώ στη ζωή, όμως υπάρχει μια αιώνια βασιλεία με πνευματικούς θησαυρούς, όπου θα συμβασιλεύσουμε μαζί Του για πάντα, όταν μετατεθούμε από αυτή τη ζωή του πόνου και της θλίψης εκεί στην παρουσία Του. Μέχρι τότε ας Τον εμπιστευθούμε με όλη μας την καρδιά, να Τον αγαπήσουμε, οι πίστεις μας να είναι πάνω Του και ας είμαστε υπάκουοι σε αυτό που Εκείνος θέλει και ειρηνικοί, να ξέρουμε ότι Εκείνος έχει το τιμόνι της ζωής μας, το κουπί εκεί στη βάρκα, στην τριγυμία της ζωής. Κατευθύνει τη ζωή μας πάντοτε για το καλό και για τη δόξα Του. Ας προσευχθούμε και μετά να πάμε στο δείπνο. Πόσο σε ευχαριστούμε, Θεέ μας. Έχουμε έναν τέτοιο Θεό τέλειο. Δεν μπορούμε να κατανοήσουμε το βάθος της αγάπης Σου, Κύριε. Εμείς οι ατελείς, τη δικιά Σου τέλεια αγάπη. Σε ευχαριστούμε για όλα αυτά, αυτές τις αποκαλύψεις Σου, αυτή τη σχέση που έχουμε μαζί Σου. Πόσο μας αγαπάς και πόσο νοιάζεσαι. Γαληνεύουμε στην παρουσία Σου, γιατί η κάθε λεπτομέρεια στη ζωή μας είναι στα χέρια Σου. Εσύ μας κατευθύνεις πάντοτε στο καλύτερο για μας, το οποίο γνωρίζεις για το παρόν και για το μέλλον. Ναι, Κύριε, αφήνουμε τους αυτούς μας σε Σένα και θέλουμε Εσύ να δοξαστείς στη ζωή του καθενός μας. Στο όνομα του Χριστού. Αμήν. Αμήν. Αμήν.